είμαι η Κατερίνα και θα σας παρουσιάσω την εκπομπή Κάθε Angel. Μαζί, κάθε εβδομάδα θα βλέπουμε μια καινούργια μεταμόρφωση. Όλες οι γυναίκες θέλουν να είναι πάντα όμορφες. Όμως αυτό πολλές φορές είναι δύσκολο. Κάποιες δυσκολεύονται να φροντίσουν τον εαυτό τους γιατί δουλεύουν πολλές ώρες. Κάποιες γιατί δεν ξέρουν πώς να το κάνουν αυτό. Εγώ είμαι εδώ για να βοηθήσω την κάθε κοπέλα, την κάθε γυναίκα να βρει το δικό της προσωπικό στυλ. Και πώς γίνεται αυτό? Μαζί θα αλλάξουμε τα μαλλιά της. Θα της δώσουμε συμβουλές για το μακιγιάζ της. Θα της δείξουμε με τη βοήθεια ανθρώπων του styling και της μόδας ποια ρούχα της ταιριάζουν καλύτερα. Ποια παπούτσια και λεπτομέρειες όπως αξεσουάρ που ολοκληρώνουν την εμφάνισή της. Με τη βοήθεια των ειδικών πλαστικών χειρουργών και αισθητικών μπορούμε να διορθώσουμε οποιαδήποτε μικρή ή μεγάλη ατέλεια υπάρχει. Έτσι θα μεταμορφώσουμε ένα απλό καθημερινό κορίτσι σε top model. Μείνετε μαζί μας για μία ακόμα μεταμόρφωση. Σημερινό μας κορίτσι είναι η Ειρήνη. Καλησπέρα Ειρήνη. Καλησπέρα Κατερίνα. Τι κάνεις? Κάθεσαι. Πες μου, φαίνεσαι πάρα πολύ μικρή. Πόσο χρονών είστε Ειρήνη? Είμαι 19 στα 20, δεν τα έχω κλείσει ακόμα. Ωραία. Και με τι ασχολείσαι? Είμαι φοιτήτρια στο τμήμα Γυμναστικής Ακαδημίας και κάνω τεκβοντό, πολεμικές τέχνες και κάνω πρωταθλητισμό εδώ και κάποια χρόνια. Τι δεν σου αρέσει στην εμφάνισή σου και τι θα ήθελες να αλλάξεις πάνω σου? Τι είναι αυτό που σε προβληματίζει όταν ντύνεσαι και φτιάχνεις για να βγεις έξω με τους φίλους σου? Λόγω αθλήματος έχω περιορισμένο χρόνο και τείνω να δίνομαι πιο πρόχειρα και αθλητικά. Θα ήθελα να το βελτιώσω, να έχω μια πιο φιλικά στοιχεία πάνω μου. Ωραία. Πώς μπορούμε εμείς τώρα να σε βοηθήσουμε σε αυτό? Τι θα ήθελες από εμάς? Θα ήθελα να μου μάθετε πώς να κάνω και εγώ τα μαλλιά μου ανέμελα, ανάλαφρα, ώστε να μπορώ να τα υποστηρίζω και μόνη μου. Και στη συνέχεια να μάθω και εγώ να κάνω ένα ωραίο θηλυκό μακιγιάζ. Πάμε λοιπόν να κάνουμε πρώτα μαλλιά με τον συνεργάτη μας τον κύριο Πάνο Μαυραγάνη και μετά θα κάνουμε ένα ωραίο μακιγιάζ με την Ελεάνα, η οποία θα μας δείξει εύκολους τρόπους πώς η Ειρήνη θα κάνει ένα ωραίο θηλυκό και σεξι μακιγιάζ. Πάμε! Έλα! Καλησπέρα Πάνο! Καλησπέρα Ελεάνα! Τι κάνεις? Από εδώ η Ειρήνη μας. Γεια σου Ειρήνη, καλώς την. Η Ειρήνη είναι αθλήτρια, επαγγελματίας και είναι και κορίτσι το οποίο γενικώς θέλω να μας δείξει πώς εύκολα μπορεί να κάνει τα μαλλιά της μόνη της για να είναι έτσι πιο θηλυκή, πιο όμορφη, πιο απλή. Εγώ το κάνω. Δυναμικό. Εννοείται. Άρα θα κάνει δυναμικό, με κίνηση. Και να μπορώ να το υποστηρίζω. Υποστηρίζεις. Να είναι θηλυκό. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, πώς είμαστε, για να δούμε την Ειρήνη. Ειρήνη, είμαστε έτοιμοι? Πάνω είμαστε ok από τα μαλλιά? Είμαστε μια χαρά μέχρι στιγμής. Θα χρειαστούμε στην πορεία πάλι. Μπορείτε να περάσετε για το mail. Ωραία. Ειρήνη, πάμε να δούμε το μακιγιάζ με την Ελεάνα, να μας πει τα μυστικά που θέλουμε και θα ξαναγυρίσουμε εδώ στον Πάνο να μας δείξει το τελικό look στα μαλλιά σου. Έτοιμοι? Πάμε. Ειρήνη, από εδώ η Ελεάνα. Χάρηκα. Γεια σου, καλησπέρα. Ελεάνα, θέλουμε να κάνεις την Ειρήνη ένα ωραίο μακιγιάζ. Να φαίνεται λίγο έτσι, λίγο πιο μεγάλη, λίγο πιο γυναίκα. Να μην έχει αυτό το παιδικό, το απλό, το θετικό που έχει πάνω της. Μπορούμε? Βεβαίως. Ωραία. Ευχαριστώ.
Λοιπόν, Ειρήνη, επειδή δείχνεις μικρή, άλλωστε είσαι, θα βάλουμε μια σκούρα σκιά στα μάτια σου να δώσουμε βάθος. Θα κάνουμε ένα small look. Θα τονίσουμε τα ζυγωματικά σου και θα σε μετατρέψουμε σε μοντέλο. Λοιπόν, Ειρήνη, τα τελευταία βήματα που θα κάνεις είναι να βάλεις ξανά στο καπάκι σκούρα σκιά. Εγώ θα σου βάλω μαύρη με λίγη χρυσόσκονη. Θα βάλουμε ρούζ, τα χείλη σου και τέλος μάσκαρα και είσαι έτοιμη. Πολύ ωραία. Πάμε να κάνουμε και το Final Touch στα μαλλιά. Πάμε. Ειρήνη, είσαι μια κούκλα, δεν έχω λόγια. Πες μου, πώς ήταν η εμπειρία σου με όλη αυτή την αλλαγή, πώς αισθάνεσαι? Η εμπειρία ήταν πάρα πολύ ωραία. Πήρα πολύ ωραίες συμβουλές και εύκολες. Πρακτικές που μπορεί να εφαρμόσω και εγώ καθημερινά. Και μου άρεσε πάρα πολύ η διαδικασία. Αισθάνεσαι σαν μοντέλο, γιατί εγώ σε βλέπω σαν μοντέλο. Αισθάνομαι ένας Κάνε άνθρωπος. μια στροφή να σε δω. Τέλεια. Λοιπόν, Άννα Ανακάθης Angel έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας περιμένουμε στο επόμενο με μια καινούργια διαφορετική αλλαγή. Ένα καινούριο κορίτσι, ένα καινούριο μοντέλο. Ευχαριστώ.